Για να πάμε στο επόμενο θέμα να χορέψουμε. Πάμε. Δυνατά, πάμε. Πάμε, Σπύρο. Πού πήγαν τα μικρόφωνα όλα. Πάμε. Τι κάνεις, ωραίο μου αγόρι. Τι κάνετε, καλή σας μέρα. Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Όλα καλά. Όλα καλά, μια χαρά Ήρθε εσύ. η ώρα να πούμε τα νέα. Όχι ακόμα, περίμενε. Ρε παιδί μου, κάθε Περίμενε, μη σε νοιάζει, πρώτη θα τα πεις. Εντάξει. Λοιπόν, Τι σήμερα θα μας δείξει σήμερα? όλα όσα πρέπει να ξέρετε, ασφάλεια, tips, συνδυασμοί, χρώματα για το βρεφικό υπνοδωμάτιο. Τέλεια. Άκου, εσύ να μαθαίνεις. Θα φτιάξεις το δικό σου. Μου το έχει φτιάξει ένας καλός φίλος. Α, καλά στο γάνε. Πολύ ωραίο. Ωραία, μπράβο. Λοιπόν, Πάντως δεν είμαι δύσκολη. όχι, είσαι πολύ Έτσι. καλή και πολύ Ακούω. σωστή και έχεις και πάρα πολύ Ακούω. γούστο. Αν ακούς, λέει η καλύτερη. Έτσι. Πάμε τώρα να ακούσετε κι εσείς. Ξεκινάμε από την κούνια. Σας έχω πάρα πολλά. Εδώ πέρα λοιπόν είναι η κούνια του μωρού. Πρώτα απ' όλα, πρέπει να είναι από... Η κούνια μπέλα. Σωστά, πολύ ωραία. Η κούνια λοιπόν του μωρού πρέπει να είναι από φυσικά υλικά. Εδώ έχουμε μια κούνια από οξιά. Θα κοιτάξουμε να είναι από φυσικά υλικά. Θα κοιτάξουμε τα χρώματα να είναι οικολογικά χρώματα, εφόσον έχουμε βαμμένη την κούνια. Θέλω πάντα να κοιτάξετε τα καγκελάκια, τα κενά εδώ πέρα, να μην είναι ποτέ μεγαλύτερα από 6 εκατοστά. Από 6 Από 6 εκατοστά, γιατί μπορεί να παγιδευτεί το κεφαλάκι του μωρού και πώς θα καταλάβετε τα 6 εκατοστά. Είναι 3 δάχτυλα. Ποτέ μεγαλύτερο το κενό από 3 δάχτυλα. Έτσι. Είναι πάρα πολύ σημαντικά όλα αυτά. Και μου Τώρα. έχεις πει ότι είναι καλό τα έπιπλα να τα διαλέγουμε σε φυσικούς τόνους, έτσι ώστε να παίξεις μετά με τα Ακριβώς. υφάσματα που θα τα αλλάξεις. Ό,τι έχουμε κάνει και εδώ. Βλέπετε. Φυσικό ξύλο, λευκό και τα υπόλοιπα εδώ. Τώρα, μην επενδύσετε σε πολύχρωμα πράγματα, γιατί αυτά θα σας τα κάνουν δώρο οπωσδήποτε. Εσείς πάρτε τα μονόχρωμα που χρειάζεστε και αφήστε τους φίλους σας, την οικογένειά σας να σας αγοράσουν αυτά που πρέπει. Πάμε λίγο τώρα να δούμε κάποια πολύ σημαντικά πράγματα. Το στρώμα δεν πρέπει ποτέ να έχει πτυχώσεις, έτσι. Γιατί δεν πρέπει να παγιδευτεί το μωρό. Πρέπει να είναι πάντα ίσιο, αλλά πρέπει να έχει μέσα υλικά που έτσι όταν βάλουμε το μωράκι μας μέσα, να αισθάνεται το μωράκι θαλπορεί, ότι το αγκαλιάζει η μαμά του. Αυτό γίνεται με ειδικά φυσικά υλικά. Τα φυσικά υλικά, όπως καταλαβαίνετε, είναι πάρα πολύ σημαντικά, γιατί επίσης δεν αναπτύσσουν μέσα μικρόβια και ακάραια. Ένα πολύ καλό φυσικό υλικό είναι το φυσικό καουτσούκ. Και επίσης σας βρήκαμε ένα καινούριο φυσικό υλικό, γιατί πάντα σας δίνουμε καινούργια πράγματα εδώ. Αυτό εδώ λέγεται καπόκ. Καπόκ, μάλιστα, είναι τελείως φυσικό. Αυτό το στρώμα είναι φτιαγμένο από καπόκ. Υπάρχουν και κουβερλίκες και πάσματα. Δεν αναπτύσσει μικρόβια καθόλου, δεν αναπτύσσει ακάραια, δεν υδρώνει ποτέ το παιδί. Λέγεται καπόκ. Τώρα, άλλη συμβουλή. Ποτέ δεν βάζουμε στο βρέφος μας μαξιλάρι. Πρέπει να ρωτήσουμε τον γιατρό για αυτό. Καλά, σε αυτή την ηλικία βέβαια κοιμάται σε πιο μικρό, κοιμάται σε, Ναι. σε λίκνο. Α, για το λίκνο θα σου δείξω τώρα κάτι που θα σας αρέσει. Λοιπόν, και μετά, αυτή η κούνια έχει ένα λάθος. Μεγάλο λάθος. Μέσα στην κούνια δεν βάζουμε ποτέ παιχνιδάκια, λούτρινα, αρκουδάκια κτλ. Είναι μαγνήτης για τα ακάραια, τα μικρόβια και όλες τις θετικές ουσίες που μπορεί να δημιουργήσουν αλλεργίες και άσθμα στο παιδί μας. Ποτέ μέσα στην κούνια του. Έτσι. Αυτό εδώ παίρνει λάθος. Ακριβώς σας τα τοποθετήσαμε μέσα για να δείξουμε ότι δεν το κάνουμε ποτέ έξω από την κούνια. Τώρα, είπες για τον λίκνο. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ πέρα. Λίκνο, καλαθούνα, Ναι. δεν ξέρω τώρα. Ωραία. Πιο μικρό τέλος πάντων για πολύ μπεμπέ όταν Ωραία. είναι. Τους πρώτους μήνες θέλεις να είναι το παιδί δίπλα στο κρεβάτι σου, δεν θες να χαλάσεις πολλά χρήματα. Επειδή κοιμάται και πιο Ακριβώς. πολλές ώρες, το έχεις δίπλα σου. Θέλεις να πηγαίνεις βόλτα, να έχεις το λίκνο μαζί σου, να πηγαίνεις στην παραλία τώρα που έρχεται καλοκαίρι κτλ. Κοίτα, το βλέπεις αυτό. Ναι. Ωραία. Τι είναι το. Ωραίο. Ωραίο. Και μπαίνει Λίκνος στρώμα για να το παίρνεις μέσα. μαζί. Βεβαίως. Και μπαίνει το στρωματάκι του και το έχεις όλη την ώρα μαζί σου. Σ' αρέσει. Και με μία κίνηση επίσης, τσαπ, το κλείσες, το μάζεψες, το πήρες και έφυγες. Πες μου πόση ώρα το έκανες πρόβα αυτό, Σπυροσούλη. Καμία αλήθεια σας Πες το μου. λέω. Μ' αρέσει πάρα πολύ να δω καινούργια. Πόση ώρα κάθεσαι στον Μ' καθρέφτη αρέσουν μπροστά πάρα και πολύ. έκανες αυτό. Λοιπόν, τι έγινε. Δεν δίπλωσα το μωρό, ρε παιδιά. Λοιπόν, πολύ ωραίο ήταν αυτό. Πάμε τώρα στις κουρτίνες. Επειδή κοστίζουν οι κουρτίνες, σας το έχω ξαναπεί αυτό και δεν θέλετε να τις αλλάζετε όλη την ώρα. Να φτιάξετε ένα
βρεφικό δωμάτιο, ένα μορδιακό δωμάτιο και μετά να τις πετάξετε. Διαλέγετε ωραία καλά υφάσματα, μονόχρωμα, άντε το πολύ ένα ωραίο ένα ωραίο πουά. Και εδώ πέρα τα τονίζετε με τρέσες, με φούντες και με όλα αυτά τα διακοσμητικά που αργότερα απλά μπορείτε να τα ξυλώσετε. Κοιτάξτε εδώ σας τα έχω. Έτσι. Ναι, για να τα δούμε λίγο. Αυτά είναι να ωραία. Να τα δεις, είναι ωραία αυτά. Πολύ ωραία. Διαλέγεις μια ωραία κουρτίνα. Και τα πουά είναι ωραία που ξέρεις δεν το σκέφτεσαι. Και τα καρό και τα μονόχρωμα. Οι ρίγες. Έχεις αγόρι. Είναι μωρό. Θέλεις να διαλέξεις μια ωραία κουρτίνα. Διαλέγεις αυτήν εδώ, βάζεις από κάτω αυτά τα πομπόν, βάζεις οτιδήποτε άλλο και μετά όταν μεγαλώσει, μετά από 2 χρόνια, τα ξυλώνεις και έχεις μια πιο σοβαρή κουρτίνα για να πάει το παιδάκι τα επόμενα χρόνια. Έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Όχι, Ελεάνα, ακόμα δεν έχω ξελαχανιάσει και άμα με ξαναπείς βρωμόγειο, κάθε φορά που το λες θα το λέω στην τηλεόραση. Καλά, δεν τρέπεστε, τέτοιους διάλογους, κοντρόλ, στούντιο ναι, εδώ. Ναι, μου λένε και εγώ δεν πρέπει να συγκεντρώνομαι, καταλάβατε. Μωρέ, τι ωραία που είναι τα πράγματα και για τα κοριτσάκια. Λοιπόν, στα χαλάκια μας εδώ. Να πω για τα χαλιά. Βεβαίως. Λοιπόν, στα χαλάκια μας, τα χαλάκια για τα βρέφη πρέπει να είναι πάντα βάμβα κερά οικολογικά. Και εδώ πέρα σας βρήκα πάρα πολύ ωραία. Το βαβάκερο πλένεται και στο πλυντήριο, Ναι, αυτά είναι ειδικά για βρέφη. Το βρέφος εδώ πέρα μπορεί να παίξει, μπορεί να μπουσουλήσει. Αυτά δεν μαζεύουν βρωμιές. Ενώ η μοκέτα βγάζει χνούδι. Ακριβώς. Αυτό δεν βγάζει. Και αν έχετε μοκέτα, παίρνετε ένα τέτοιο που κάνει και διακόσμηση στο δωμάτιο, το πετάτε από πάνω και κάθε λίγες μέρες το βάζετε στο πλυντήριο και το πλένετε. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Πάνω από τη μοκέτα. Πάνω από τη μοκέτα για να είναι ο χώρος εκεί που παίζει το παιδί να μην αναπτύσσονται μικρόβια. Πολύ σημαντικό ωραία. Αυτό εδώ. Έτσι. Και σας έχω και ένα πολύ ωραίο χαλί εδώ πέρα που έχει πιο πολύ θέμα. Γιατί ξέρετε τι, πάρα πολλές φορές δίνουμε θέμα στο δωμάτιο με το χαλί. Ναι. Βάζεις το χαλί, παίρνει ένα ωραίο θέμα όλο το πάτωμα, μετά το βγάζεις, φεύγεις από εκεί. Τώρα θα σε ξανασηκώσω. Τι. Πρέπει να πάμε στα χρώματα. Α, αυτά τι είναι. Αυτά είναι καπέλα για φωτιστικά. Πώς μπορούμε με εύκολες έξυπνες λύσεις. Για λάμπες. Για την οροφή. Για την οροφή. Για την οροφή, βέβαια. Πώς έχουμε μια λάμπα και κατευθείαν δίνουμε θέμα με πολύ ωραία οικονομικά φωτιστικά. Πόσο έχει, δηλαδή, περίπου ένα τέτοιο. 10-15-20 ευρώ. Και κάνεις διακόσμηση. Βεβαίως. Πολύ και δίνεις χρώμα. Πάμε λοιπόν τώρα να σας πάω στα χρώματα, τα φανταστικά χρώματα της Craft και να δούμε συνδυασμούς. Τώρα. Ανέβω. Λοιπόν. Ναι, το ξέρω ότι έχουμε δώρα. Στο τέλος του θέματος θα δώσουμε και τα δώρα. Έτσι. Λοιπόν, τώρα, αυτά εδώ πέρα είναι ultra matte χρώματα υδατικής διασποράς. Τι σημαίνει αυτό? Είναι super οικολογικά, δηλαδή έχουν χαμηλό αριθμό πτυτικών οργανικών ενώσεων. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν είναι χρώματα τα οποία μπορούν να μπουν σε παιδικά υπνοδωμάτια. Δεν είναι βλαβερά για τα μωρά μας. Ειδικά χρώματα για τα μωράκια. Και αυτά τα χρώματα εδώ πέρα της Craft, για να το διαβάσετε, δεν το θυμάμαι απ' έξω, έχουν πάρει το μετάλλιο από το Συμβούλιο Απονομής Οικολογικών Σημάτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και είναι κατάλληλα δηλαδή για βαφές παιδικών δωματίων, ακριβώς, παιδικών σταθμών, σχολείων και νοσοκομείων. Άρα, άμα μπαίνει σε σχολεία, νοσοκομεία και βρεφικούς σταθμούς, τέλεια μπορεί να μπει και μέσα στο παιδικό υπνοδωμάτιο. Υπάρχει μεγάλη επιλογή χρωμάτων? Υπάρχει σε ό,τι χρώμα θέλουμε, ό,τι χρώμα θέλουμε, μπορεί να βγει σε αυτό ακριβώς το χρώμα, για να το βάλουμε στο παιδικό υπνοδωμάτιο. Και πώς καθαρίζονται πιο εύκολα, γιατί βλέπω ότι έχουν μια γυαλάδα. Ναι, είναι ultra matte, καθαρίζονται πιο εύκολα, αλλά το πιο σημαντικό από όλα είναι ότι μπορείς να βάψεις και μέσα σε λίγες ώρες να μπει μέσα το παιδί και να κοιμηθεί και να μην έχει κανένα πρόβλημα. Πόσο άφοβα. Ναι, τα παλιά χρώματα είχαν πρόβλημα. Λέγανε, ας πούμε, ότι βάψεις το δωμάτιο και περιμένεις 2-3 μέρες με ανοιχτά τα παράθυρα να φύγουν οι μυρωδιές. Πόσο καιρό πρέπει να περιμένουμε για αυτά εδώ τα χρώματα? Τίποτα, μία μέρα? Ναι, μία μέρα νομίζω. Πάρα πολύ ωραία. Ωραία, το πολύ. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε συνδυασμούς. Στο αγορίστικο υπνοδωμάτιο, εδώ. Το γαλάζιο δεν είναι απαραίτητα και βαρετό. Τι θέλω να κάνετε? Αν έχετε αγοράκι, σε λίγο θα δούμε κοριτσάκι και μεικτά, μπορούμε να συνδυάσουμε το γαλάζιο σε έναν τοίχο και στις λεπτομέρειες έχουμε δει εκεί την κούνια κτλ. Και να χρησιμοποιήσετε μπέζ. Έτσι, μπέζ, καφέ και γαλάζιο είναι πολύ πολύ ωραίος αγορίστικος συνδυασμός για να μην το κάνετε πολύ μπεμπέ. Έχεις και ένα πορτοκαλί. Έχω και ένα πορτοκαλί. Το πορτοκαλί ταιριάζει τέλεια με το γαλάζιο, ταιριάζει τέλεια με το καφέ και μπορούν να δοθούν λεπτομέρειες. Δηλαδή, μπορούμε να βάψουμε έναν τοίχο πορτοκαλί, τους άλλους τοίχους γαλάζιους και μπορούμε να κάνουμε το δωμάτιό μας έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Έτσι, τώρα, εάν έχετε αγόρι, μην του κάνετε πολύ μορδιακά πράγματα. Αν δεν θέλετε να πετάξετε τα λεφτά σας, μπορείτε να κάνετε πολύ ωραία σύνθεση, παραδείγματος χάρη σε έναν τοίχο με μία πόλη. Χωρίς να είναι καθαρά αρχιτεκτονικές αυστηρές οι γραμμές, σαν να είναι καρτούν. Δείξτε αυτή τη φωτογραφία που σας έχω φέρει. Αυτό εδώ λοιπόν το βρεφικό υπνοδωμάτιο
Σίγουρα θα κρατήσει τουλάχιστον μέχρι το παιδί να είναι 8-9 χρονών. Τι λες Και εσύ? έχει όμως και ωραία χρώματα. Και έχει και πολύ ωραία χρώματα. Να τα καφέ, τα γαλάζια και τα πορτοκαλί που με ρώταγες πριν από λίγο. Άρα δηλαδή για ένα αγόρι προτείνεις καφέ, μπέζ, με γαλάζιο ή πορτοκαλί. Ακριβώς. Καφέ μπέζ με γαλάζιο και τόνους πορτοκαλί, άντε λίγο ελαφρύ κίτρινο. Και για ένα κοριτσίστικο. Για κοριτσίστικο μπέζ στους χώρους, στους περισσότερους χώρους. Άσπρο δεν θέλεις. Άσπρο μπορούμε να βάλουμε, θα το πω σε λίγο όταν πάμε στα μεικτά δωμάτια. Ωραία. Έτσι. Λοιπόν, μπέζ. Το μπέζ δίνει πάρα πολύ ένταση, δίνει πάρα πολύ ωραίο φως. Εάν θέλετε ροζ, ντε και σόνι, τότε έναν ωραίο τοίχο ροζ και ροζ λεπτομέρειες. Βλέπω δίνει όμως, δεν θέλεις έντονα ροζ. Όχι έντονα ροζ. Έντονο σιέλ. Είναι πιο πάλι από χρώσεις για τα παιδικά. Τα παιδιά δεν πρέπει να έχουν ποτέ έντονα χρώματα. Και ενώ το κίτρινο είναι πολύ ωραίο χρώμα και μπορεί να φωτίσει πολύ ωραία το υπνοδωμάτιο, εάν βάλετε κίτρινο έντονο καναρινί στο μωρό, τότε θα πάθει υπερδιέγερση. Δεν θέλει απαλό. Απαλό, πολύ πολύ απαλό, ανοιχτό κυτρινάκι. Και κοιτάξτε εδώ πέρα ωραίο εναλλακτικό συνδυασμό Και το κοριτσίστικο. μόβ ωραίο. Εδώ σας το έχω λιλά, με κίτρινο ανοιχτό. Πολύ ωραίο. Έτσι. Και πράσινο φιστική με κίτρινο ανοιχτό. Το Πάρα φιστική πολύ δεν ωραίο το έβαζε σε συνδυασμός. αγορίστικο. Ναι, θα το έβαζα και Θα σε το βάζεις αγορίστικο το αγορίστικο. φιστικό. Είναι λίγο Το προβλεπέ φιστικό. βέβαια, Ναι. ξέρεις, Ναι. αλλά είναι ωραίο. Και πάμε μπροστά στα μεικτά. Δεν θα ήθελα να βάψετε αν έχετε ένα Μεικτό δωμάτιο αγόρι-κορίτσι. Αγόρι-κορίτσι, γαλάζιο και ροζ. Γιατί είναι λίγο βαρετό αυτό. Τότε προτιμήστε ένα πολύ ωραίο κίτρινο, ένα ανοιχτό πράσινο φιστική. Μάλιστα. Και κάντε αυτούς τους συνδυασμούς. Παίξτε με αυτά τα χρώματα. Και στο μεικτό υπνοδωμάτιο, αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι να παίξετε με ωραίες ταπετσαρίες και πολύ ωραίες μπορντούρες. Βάζεις διπλό κρεβάτι στο μεικτό, ναι. Διπλό κρεβάτι. Το πάνω κάτω. Ναι, το πάνω κάτω. Αλλά τώρα το μιλάμε για αστέρια. ένα βρεφικό. Α. Άρα, πολλές οικογένειες δεν έχουν τη δυνατότητα να έχουν δύο υπνοδωμάτια για τα παιδιά τους. Έχουν ένα μωράκι 2-3 ετών και μετά έρχεται ένα καινούριο μωράκι. Έτσι, οπότε μπορεί ήδη να υπάρχει κούνια. Βάζουμε μια άλλη κούνια δίπλα. Τώρα, στο λευκό που με ρώτησες πριν, εκεί μπορεί να είναι η λύση για το βρεφικό υπνοδωμάτιο. Δείτε ένα πολύ ωραίο λευκό που έχω φέρει. Υπνοδωμάτιο, την Λευκό εικόνα. παιδικό, Ναι, λευκό παιδικό. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Είναι λευκό και υπάρχουν μόνο λεπτομέρειες, πορτοκαλί, έντονες. Που είναι η εικόνα, δεν έρχεται η εικόνα. Τέλος πάντων, προχωράω παρακάτω. Όχι, να το. Να το. Ωραίο. Αυτό είναι λευκό και υπάρχουν μόνο λεπτομέρειες, πορτοκαλί και καφέ. Εδώ πέρα μπορούμε να βάλουμε δύο παιδάκια. Ωραίο. Πολύ Εντάξει. ωραίο είναι. Και να πάμε τώρα λίγο στην ασφάλεια, που είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά και σας τα λέω όλα. Για την κούνια σας τα είπα όλα. Στις πρίζες πρέπει να βάλετε ειδικές πρίζες, αυτά τα ξέρετε. Θέλω σας παρακαλώ. Αυτά εδώ. Αυτές εδώ είναι οι πρίζες. Έτσι. Τα λόδια δεν θέλω να αφήνετε ποτέ εκτεθειμένα, γιατί το παιδί θα μπουσουλήσει και μέσα στο πρώτο έτος, ξέρετε πώς τα παιδιά μαθαίνουν τον κόσμο, προχωράνε και τραβάνε και μασάνε, έτσι, οπότε βάζουμε πάντα τα καλώδια μέσα σε αυτά τα ειδικά καλύματα. Okay. Μετά θέλω να υπάρχει πάντα, αυτό το ξέρετε Στις όλες οι γωνίες τα μητέρες, πλαστικά. στις γωνίες, ναι, και να παίρνετε έπιπλα που δεν έχουν γωνίες. Κοιτάξτε αυτήν εδώ την κούνια, δεν έχει γωνίες. Είναι πολύ σημαντικό, είναι όλα στρογγυλεμένα. Έτσι. Και τι ωραίες ταπετσαρίες έχεις. Ναι, και πολύ ωραίες ταπετσαρίες. Οι ταπετσαρίες αυτές και τα αυτοκόλλητα βινιλίου είναι πολύ οικολογικά, πάρα πολύ οικολογικά, είναι πολύ οικονομικά, μπαίνουν στον τοίχο και τι γίνεται. Όταν το παιδί τα βαρεθεί, δηλαδή κάνετε ένα ουδέτερο υπνοδωμάτιο, το παιδί το βαριέται και μετά από 2-3 χρόνια απλά ξεκολλάτε τα αυτοκόλλητα. Δεν φεύγει και το χρώμα μαζί. Όχι, δεν φεύγει και το χρώμα. Έχουμε πολύ καλά χρώματα, δεν φεύγει το χρώμα. Ωραία. Ξεκολλάτε τα αυτοκόλλητα και έχετε ένα παιδικό δωμάτιο, έτσι. Και όσον αφορά τη διακόσμηση, αν διαλέξετε ένα θέμα, μην το κάνετε παντού. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Γιατί άμα διαλέξετε αστέρια, παραδείγματος χάρη, και βάλετε παντού αστέρια, μετά θα πρέπει να πετάτε όλα τα αντικείμενα. Μ' αρέσει. Αυτό είναι τα πετσαρία τώρα, Βρεσπύρο. Ναι, αυτό είναι τα πετσαρία. Τι ωραία. Είδες τι ωραία. Δηλαδή εδώ με ένα λευκό. Το κάνεις για το μωρό. Μια χαρά. Πετάς μετά τα μορουδιακά, σου μείνε το δωμάτιο για 10 χρόνια. Γιατί αυτό είναι το ζητούμενο, να μην πετάμε λεφτά. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε στα δωράκια μας τώρα. Βεβαίως. Λοιπόν. Δώσε, Σπύρο, δώσε. Πολλά δώρα. Πρώτα απ' όλα, από την Craft, τα οικολογικά χρώματα που μόλις σας είπα, 5-9 λίτρα. 9 λίτρα, καλά το λέω. Για να βάψετε 3 παιδικά υπνοδωμάτια ο καθένας, 5-9 λίτρα σε ό,τι απόχρωση θέλετε, σε όποιο χρώμα θέλετε, οικολογικά χρώματα για το σπίτι σας. 5-9 λίτρα. 5-9 λίτρα. Στο 210-60-25-629 και... 6,30. Πολύ ωραία. Τηλεφωνήστε και κερδίστε 5-9 λίτρα. Και πες το εσύ αυτό. Και βεβαίως ένα βρεφικό καρεκλάκι φαγητού βραβευμένο με το Red Dot Design Award από την εταιρεία Flexa. Θα το δώσω αυτό από το Twitter. Μου επιτρέπεις? Βεβαίως. Βεβαίως.
Αυτό εδώ πέρα είναι το καρεκλάκι. Βέβαια, και έχει πάρει και βραβείο. Με πολύ πολύ αγάπη. Με πολύ αγάπη. Τα φτιάξαμε και τα βρεφικά υπνοδωμάτια. Τελειώσατε, παιδιά. Ναι, αλλά κανένας δεν συγκρίνεται με τα 10.000 που δώρα. δίνεις εσύ. Εγώ. Λοιπόν, να δώσω και εγώ δώρο εδώ. Να δώσεις. Για δώσε. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα, συν ένα, τηλεφωνώντας στο 9011 51